Από πολύ παλιά ο άνθρωπος έχει ένα καλό φίλο. Ένα πολύ ξεχωριστό φίλο. Ένα φίλο που σεβόταν και λάτρευε. Κάθε μέρα ο φίλος αυτός διανύει πάνω από 100 χιλιόμετρα στην ανοιχτή θάλασσα. Συναγωνίζεται σκάφη και αν χρειαστεί σώζει ζωές. Οι επιστήμονες τον ανακήρυξαν ως μη ανθρώπινη προσωπικότητα. Επικοινωνεί και συνεργάζεται με άλλους φίλους του, ακόμη και όταν αυτοί είναι χιλιόμετρα μακριά. Είναι έξυπνος. Τόσο έξυπνος που μπορεί να αναγνωρίσει τον εαυτό του στον καθρέφτη. Και κοινωνικός. Ο φίλος αυτός μαθαίνει και μεταδίδει τις γνώσεις του στις επόμενες γενιές. Αποφασίζει μόνος του με ποιους και πόσο θέλει να ζήσει. Ή να πεθάνει, παίρνοντας μια τελευταία αναπνοή. Γιατί ο φίλος σου δεν θέλει να ζει άλλο αιχμάλωτο στα δελφινάρια. Να αναγκάζεται λόγω πείνας να κάνει κόλπα. Να γίνεται θέαμα για το ανθρώπινο κέρδος. Ασθένειες, φάρμακα και στρες τον σκοτώνουν μέρα με τη μέρα. Μη σε ξεγελά το μόνιμο φυσικό του χαμόγελο. Δεν είναι χαρούμενος. Δεν είναι χαρούμενος. Δεν είναι χαρούμενος. Αναπαράγεται δια της βίας. Και ακόμα κι αν γεννηθεί σε αιχμαλωσία, είναι δυστυχισμένος. Στις δεξαμενές των δελφιναρίων, η φωνή του επιστρέφει πίσω σε εκείνον, ως ηχό. Για να μην τρελαθεί, πάβει να μιλά. Αποφασίζει να παραμείνει βουβός. Για πάντα. Φαντάσου τον εαυτό σου κλεισμένο σε ένα δωμάτιο με καθρέφτες όλη σου τη ζωή. Εσύ? Θα μπορούσες? Μην πηγαίνεις σε χώρους με αιχμάλωτα, άγρια ζώα. Μη συμμετέχεις άλλο στη δυστυχία. Μη συμμετέχεις άλλο στη δυστυχία. Μην αγοράζεις εισιτήριο. Μην αγοράζεις εισιτήριο. Βοήθα τον φίλο σου να ζεις ελεύθερος. Σε χρειάζεται. Σε χρειάζεται. Είσαι η μόνη του ελπίδα.